Καλησπέρα παιδιά, λοιπόν σήμερα θα κάνουμε ένα unboxing όπως σας είχα πει και στο βίντεο. Είναι ένα smartwatch, πολύ καλό γκατζετάκι, φθηνό και κάνει διάφορα πράγματα. Π.χ. έχει κάμερα, εντάξει είναι 2 MP, κομπλέ είναι για την ανάλυση του. Έχει, μισό λεπτό, ανάποδα, λοιπόν. Έχει, παίρνει τέτοιο, κάρτα SIM, παίρνει τηλέφωνα, τα πάντα, στέλνει SMS. Έχει διάφορα πράγματα. Ακούς μουσική, bluetooth π.χ. Δίνει δυναμόμετρο. Μετράει τα βήματα. Μπερδεύτηκα. Κάνει διάφορα πράγματα. Μπαίνει στο ίντερνετ. Πολλά. Είναι καλό. Σας το προτείνω π.χ. να το πάρετε. Εγώ έχω πάρει το μαύρο. Μαύρο μασιμί. Είναι αυτό εδώ. Θα το δούμε πιο μετά, να δούμε τι έχει συσκευασία. Δεν έχει τίποτα από εδώ, τίποτα. Λοιπόν, εδώ μέσα είχε εδώ πέρα μια προστατευτική ζελατίνα, την οποία την έχω βάλει. Εδώ πέρα έχει το φορτιστή του, είναι πολύ μικρός. Συνδέεται με υπολογιστή και αυτά. Έχει πολύ μικρή μπαταρία. Θέλω να δω πόσο είναι η μπαταρία. Νομίζω 250 mAh. Εντάξει, είναι μικρό το κινητό. Το κινητό λέω. Να, ήταν αυτό πάνω κάτω. Λοιπόν, εδώ μέσα έχει ένα manual. Έχει διάφορα με το στυλ του, τι κάνει και όλα αυτά. Εντάξει, το ματιάζω. Λοιπόν, τώρα πάμε στο τέτοιο. Μισό λεπτό γιατί τραβάμε το ένα χέρι μετά. Εδώ πέρα. Μισό λεπτό. Λοιπόν, μισό λεπτό γιατί κάνω κάτι. Ωραία. Λοιπόν, εδώ πέρα ανεβάζω το βίντεο. Παίζει να το δείτε πρώτα αυτό ή το άλλο, δεν ξέρω. Εδώ πέρα το πισάκι μου. Λοιπόν, άνοιξα, βγήκε αυτό εδώ. Ενημέρωση, δεν είναι αδιάβροχο, δεν έχω πάρει το αδιάβροχο γιατί ήταν σχεδόν στην ίδια τιμή, απλώς επειδή εκείνη τη στιγμή είχε μόνο αυτό. Πήρα αυτό γιατί το ήθελα και δεν με ένοιαζε πολύ, δηλαδή έχω άλλο αδιάβροχο ρολόι, οπότε κοιτάω το φως. Έλα, κάνε zoom. Sorry αν τρέμει το χέρι μου, μισό λεπτό, πιάσω έτσι. Έλα. 380 mAh είναι. Κομπλέ. Να σας δείξω και πως είναι από κάτω. Λοιπόν, εδώ πέρα έχουμε και λέμε. Λοιπόν, εδώ πέρα μπαίνει η κάρτα SIM και εδώ η κάρτα SSD. Τι βλακιά. Η κάρτα SD. Τα πάντα παίρνει, δηλαδή δουλεύει με όλα. Okay. Πάει αυτό. Λοιπόν, να το ανοίξουμε. Λοιπόν, εδώ πάνω είναι η κάμερα των 2 MP. Εδώ έχει ένα κουμπί το οποίο το πατάς και ανοίγει. Έχει και δόνηση που είναι πολύ καβλέ. Πιστεύω ότι. Λοιπόν, μενού. Μενού. Έχει εδώ πέρα πολλά πράγματα. Μισό λεπτό γιατί έχω ανοίξει αυτό. Okay. Λοιπόν, έχει κάμερα, νάτι. Λοιπόν. Εντάξει, είναι καλή σχετικά εδώ πέρα τα ηχεία. Καλή είναι για 2 MP, ξέρω και λοιπόν. Εδώ πέρα έχει πολλά πράγματα. Σε παρακολουθώ ότι κοιμάσαι ή να με κοιμάσαι καλά το οτιδήποτε. Εντάξει, δεν τα χρησιμοποιώ εγώ, το έχω πάρει περισσότερο έτσι για τι μου αρέσει και διάφορα. Λοιπόν, όταν το κλείνεις και κάνεις την κίνηση κάπως έτσι. Έλα, κάτσε μισό λεπτό. Άριστα. Ανοίγει το ρολόι. Όταν το πατάς αλλάζει. Έχει 3, έχει 1, 2, 3. Ωραία. Εγώ το έχω εδώ πέρα. Και μετά κλείνω από κάποια άρα. Λοιπόν, αυτό ήταν
το ρολογάκι. Είναι πολύ καλό. Αυτό εδώ πέρα είναι... έχει μεταλλικό είναι. Ωπ, έκλεισε. Ωραία, άνοιξε. Εδώ πέρα. Κολλένε. Λοιπόν, σας συστήνω να το πάρετε. Κάνει από... ξεκινάει από 60 έως και 40 ευρώ, ανάλογα τι θα πάρεις. Γιατί έχει αδιάβροχα, έχει χρυσό με καφέ, τα πάντα. Είναι γενικά ωραίο και ωραίο το λουρί του, δηλαδή. Δεν είναι... έχει ωραία υφή. Αυτά. Λοιπόν, αυτό ήταν το unboxing. Περισσότερο review είναι, γιατί το έχω ανοίξει εδώ και 2 εβδομάδες. Τι κάνεις εδώ. Λοιπόν, εδώ πέρα, όταν θα φτάσουμε 100 subscribers θα κάνω ένα γενικό room tour για να σας δείξω πως είναι εδώ πέρα. Εδώ πέρα είναι μόνο εδώ που κάθομαι το γραφείο μου. Έχει πολλά πράγματα. Αυτό το laptop είναι πολύ παλιό, είναι το πρώτο μου PC. Έχω πολλές αναλύσεις. Εδώ πέρα η κονσόλα, την οποία αυτή την κονσόλα την έχω πάρει από το Fedon. Άμα δείτε το room tour στον GR Gaming Group θα δείτε το Fedon ισχύει με άλλη κονσόλα μεγάλη. Πήρε την μεγάλη και πήρα εγώ αυτή που την είχε. Τα ηχεία είναι πολύ κομπλέ. Είναι 70 και είναι συνολικά 280W και τα 4 μαζί. Κάνουν καλά δουλειά τους. Εδώ πέρα τώρα έχω μία λιτοτενία, αλλά όταν την ανοίγω κάνει διάφορες βλακίες στην οθόνη. Αυτό δεν κάνει. Κάνει. Έχει πολλούς χρωματισμούς, είναι πολύ κομπλέ. Την πήρα 20 ευρώ κάπου εκεί. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ξέρω τώρα σε έκανα σχεδόν ένα room tour. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει. Το γενικό θα το κάνω όταν θα πρέπει να το κάνω. Λοιπόν, αυτό θέλω να σας πω. Είναι πολύ ωραίο γκατζετάκι, δηλαδή για όσους ασχολούνται και θέλουν να έχουν κάτι τέτοιο. Το προτείνω ανεπιφύλακτα. Δεν είναι, δηλαδή πιστεύω ότι σε σχέση με τα καλά όπως Apple, iPhone και τέτοια, μπορεί να μην έχει διαφορές, εντάξει, τα είναι καλύτερα. Αλλά τη δουλειά την κάνει πολύ αξιοπρεπέστατα. Πολύ. Και ελπίζω να σας άρεσε, τώρα δεν ξέρω. Εμένα πάντως με έχει ικανοποιήσει γενικά. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε την επόμενη... κάτι που ξέχασα και είναι πολύ σημαντικό. Παίζει να δείτε πρώτα αυτό το βίντεο που ανεβαίνει. Οπότε άμα δείτε πρώτα αυτό με το unboxing, δεν ξέρω ποιος θα προλάβει να ανεβάσει πρώτο. Εγώ αύριο, γιατί τώρα είναι Πέμπτη 8:30 ώρα το τραβάω το βίντεο, θα φύγω για διακοπές. Θα πάω Ανμυροπόταμο που μπορεί να τραβήξω και κάνω βιντεάκι, δεν ξέρω, θα δω. Οπότε θα φτιάξω νομίζω και αύριο αν προλάβω, γιατί θα φύγω, ένα βιντεάκι να το ανεβάσω. Μέχρι στιγμής θα ανεβούν στο κανάλι τώρα 2. Σας παρακαλώ, θέλουμε να μας βοηθήσει τώρα για να πάει καλά το κανάλι, ώστε να έχουμε giveaways και διάφορα άλλα. Λοιπόν, επειδή είμαι κουρασμένος και όλα αυτά, γιατί τράβηξα πριν ένα μισάωράκι βίντεο με τον Σπύρο, θα το δείτε. Βασικά θα φτιάξω να μπει πρώτο αυτό, οπότε λοιπόν. Τα λέμε την επόμενη φορά. Γεια σας.